υπηρεσίες είναι αυτές? Μόλις βγήκανε. Για πάρε βλέφαρο. Ρε σειρά, τι γίνεται με αυτόν τον κάβακα? Τον καλούδι λες, Τι βίσμα είναι αυτό ρε, μέρα παραμέρα εξοδούχος? Αφού η θεία του είναι κολλητάρη του διοικητή. Ποια θεία του ρε Μιτσάρα, την Πισπυρίκου έχει βίσμα. Τρελάφκες ρε. Αφού η Πισπυρίκου τον πηγαίνει καροτσάκι να μου. Έτσι δίνει σε εμάς. Τι έγινε ρε, βγήκαν υπηρεσίες? Τάξε μου. Επιτέλους ρε, από προχτές έχω να βγω. Ρε κηδεία, πώς βλέπεις την κατάσταση? Θα κάνω τον παλιό θα πείσει και να βγαίνει ο νέος. Ο νέος είναι ωραίος, αγόρι. Κράτα με σειρά, κράτα με και θα βάψω στα χέρια μέμα νέου. Πού θα πάμε στην επέτειο? Ποια επέτειο? Δεν θυμάστε τι επέτειο έχουμε την άλλη εβδομάδα? Για κάτσε να σκεφτώ. Επέτειο. Μήπως μέρες του Σκρά? Όχι, πέρασε. Α, τις μέρες του Πέτα. Αγάπη μου, που μου δουλεύεις ψηλό γαζί. Πάμε μέσα. Έλα, καλά είμαστε και εδώ. Γαμώτο, ποιος είναι τέτοια ώρα? Παρακαλώ. Ο ίδιος. Διατάξτε λοχαγέ. Άκου καλούδι. Πρέπει να έρθεις επιγόντως στο στρατόπεδο. Σε πόση ώρα? Έπρεπε ήδη να ήσουν εδώ. Ναι. Έλα με πολιτικά. Θα ειδοποιήσω την πύλη. Ο λοχαγός ήταν. Και τι σκατά ήθελε? Με θέλει να πάω στο στρατόπεδο. Τέτοια ώρα γιατί? Δεν ξέρω. Πάντως είπε ότι πρέπει να πάω επιγόντως. Μήπως έγινε τίποτα? Σαν τι δηλαδή? Ξέρω εγώ, καμία επιστράτευση. Έλα, σώπα μου ρε. Για κοίτα από το παράθυρο μας, έχουν κατέβει τίποτα τάγκ στους δρόμους. Και όχι, κάτι άλλο θα είναι. Πάντως ήταν ανήσυχοι. Ποια? Όλοι εκεί στο στρατόπεδο ήταν ανήσυχοι. Ακουγόταν κι άλλοι από μέσα. Δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να πας. Αγάπη μου, σοβαρολογείς, να παρακούσω διαταγή ανωτέρου. Σωστά, αυτός ο κανίβαλος είναι ικανός να σε περάσει το δικείο. Συγγνώμη, μωρέ, αγάπη. Έλα τώρα, εσύ τι φταίς, εσύ το καθήκον σου προς την πατρίδα κάνεις. Άντε, γεια. Ναι, Καλησπέρα. άργησες. Σκοτώθηκα για να έρθω πιο γρήγορα, δεν γινόταν. Ανησύχησες που σε πήρα? Όσο να είναι, τι συμβαίνει? Το Υπουργείο έδωσε διαταγή να κάνουμε κάθε τόσο ευνηδιαστικές ασκήσεις ετοιμότητος στους οπλίτες. Α, θα έρθουν κι άλλοι? Όχι, δεν θα έρθουν άλλοι. Είναι προσωπικές ασκήσεις ετοιμότητος. Α, μάλιστα. Κατάλαβα. Μήπως σε αναστάτωσε? Όχι, όχι. Άλλωστε για να το λέει το Υπουργείο ότι πρέπει να είμαστε σε ετοιμότητα, κάτι θα ξέρει. Κοιμώσουν όταν σε πήρα? Όχι, όχι. Απλώς έτσι είχα γύρει λίγο στον καναπέ. Γιατί η φωνή σου ήταν μαγκωμένη, να το πω. Ήσουν με παρέα, να το πω. Όχι, όχι. Η παρέα, πού να τη βρω εγώ την παρέα? Ήσουν με εκείνη. Εσύ από μένα κρύβεσαι. Ρε εσύ που ήσουνα? Είχα πεταχτεί στο στρατόπεδο. Τέτοια ώρα? Είναι κάτι ασκήσεις τώρα. Να σου εξηγώ τώρα για σένα. Πόσο είναι? Ισοπαλία 1-1. Έλα, παίρνα. Κάτσε ρε παιδάκι μου, κάτσε μια θέση. Ρε Μανώλη, να σε ρωτήσω κάτι. Ελεύθερα. Εσύ, όταν σε φλερτάρει μια γυναίκα, πώς το καταλαβαίνεις? Αμάν. Αντωνάκη, το ξέχασες το σπορ. Έλα ρε, κόφτω δούλεμα, λέγε. Τι πώς το καταλαβαίνεις ρε, αυτά τα πιάνεις στον αέρα έτσι. Πώς δηλαδή? Τι πώς? Έτσι σου η γκόμενα όλο σου τριγυρίζει, σε ευνηδιάζει. Σε ευνηδιάζει κιόλας, Να σε ρωτήσω εγώ κάτι. Για ποια πρόκειται, Αντωνάκη? Για καμία ρε, πιο πρώτα, τίποτα, έτσι, ρωτάω προληπτικά. Αν μου τύχει τίποτα να ξέρω πώς θα... Αντώνη, σου την πέφτει καμία? Πέρα μου την πέφτει, είσαι τρελός, τι είναι αυτά που λες? Άλλωστε εγώ εκτός από τη Χριστίνα, ποια άλλη γυναίκα βλέπω? Βλέπεις μια καθημερινά, τη λοχαγό σου. Τη λοχαγό, την Πισπυρίκου. Άσε ρε Μανώλη την πλάκα τώρα. Πιες, κάνει καλό στα νεφρά.
Εμείς, εγώ και η Σάσα δηλαδή, θα πάμε σήμερα σε μια συγκέντρωση. Πολιτική συγκέντρωση. Κοίτα μην μπλέξεις με τίποτα αριστερούς. Τι πολιτική καλέ, θα συγκεντρωθούμε όλες παλιές συμμαθήτριες. Συμμαθήτριες. Ναι, όλη τάξη από το Σάκιο. Αχ, τι συγκινητικό. Καλά, υπάρχουν ακόμα συμμαθήτριές σας εν ζωή. Γιατί να μην υπάρχουνε? Στην κατοχή θα πρέπει να χάθηκαν πολλές. Δεν ζούσαμε στην κατοχή. Ναι, όλες από τον άγνωστο πόλεμο τη μάθατε. Ωραία θα περάσετε, μάμα. Ναι, θα είναι μια νοσταλγική βραδιά. Θα θυμηθούμε τους καθηγητές, τις εκδρομές. Θα θυμηθείτε και αυτές που έφυγαν για πάντα. Ναι, αυτό δεν θα είναι συγκέντρωση, μνημόσυνο θα είναι. Να βγάλετε και μία φωτογραφία. Τι να κάνουμε? Μια φωτογραφία έτσι όλες μαζί. Α, δεν ξέρω αν οι συμμαθητριές μου φωτογραφίζονται. Λογικό είναι. Γριές γυναίκες μες στη ρητίδα για φωτογραφία είναι. Λοιπόν, εγώ πάω να ετοιμαστώ. Αν έρθεις θα στείλτε την επάνω. Θα το φας τον καθρέφτη, αγόρι μου, κούκλος είσαι. Ρε εσύ μην ξηγέσαι, απόψε είναι ειδική περίπτωση, special βραδιά. Χρόνια σας πολλά ρε. Καλά να περάσετε, άντε γεια. Ευχαριστούμε πολύ. Στο παραδείσου του ζούκια θα με πάει και αφού χορέψουμε και πάψει ο Σαματάς. Παρακαλώ. Καλησπέρα, τι κάνετε? Δεν είμαι καλά, πρέπει να σε δω. Απόψε. Αποκλείεται, είπα απόψε. Όχι στο στρατόπεδο, έξω. Είπα έξω. Σε διατάζω. Πού είναι αυτό? Ωραία. Στις 10 θα είμαι εκεί. Έτοιμη? Παίρνε μέσα. Να σου πω, δύσκολα τα πράγματα. Δεν τα φάγανε τη συγκέντρωση των συμμαθητριών. Ωχ, και τώρα τι θα κάνουμε? Άσε που πρέπει να βγάλουμε και μια φωτογραφία. Τι φωτογραφία? Από την υποτιθέμενη συγκέντρωση, εσύ, εγώ και άλλα κορίτσια. Κορίτσια? Της ηλικίας μας. Εκεί πού να τις βρούμε τώρα αυτές? Θα σπανάστε αυτό τώρα, ξέρεις τι λέω να κάνουμε τώρα? Τώρα που θα κατέβουμε, λέω να διαφωνούμε. Να κάνω εγώ ότι λέω ναι να πάμε και εσύ ότι λες όχι, να μην πάμε. Χριστινάκι μου, εγώ δεν πείθω για γυναίκα που λέει όχι σε κανένα και για τίποτα. Σωστά. Καλύτερα να λες εσύ το ναι και εγώ το όχι. Να κάνω εγώ τη δύσκολη. Εντάξει, πάμε. Έτοιμοι? Έτοιμοι. Φτού και βγήκαμε. Κατεβαίνουνε. Να δούμε τι φόρησε η δική μας. Να είμαστε κι εμείς. Το Ντοριτάκι έφυγε. Ναι, πήγε σινεμά. Και εσείς δεν πρέπει να πηγαίνετε? Τι ώρα είναι η συγκέντρωση? Βρε Σάσα, να σου πω, έτσι μου έρχεται να μην πάμε. Λες βρε Χριστίνα? Ναι μωρέ, καθίστε εδώ που κάθεστε. Θα ψήσουμε ένα τραχανά, θα πούμε καμιά χαζομάρα, ωραία θα περάσουμε. Λοιπόν, εγώ λέω να κάτσουμε εδώ, εσύ τι λες, να πάμε? Εγώ λέω όχι. Όχι. Ναι, αυτό λέω όχι. Εσύ λες όχι? Ναι. Και εγώ τι λέω, ναι? Ναι, βέβαια. Σταματήστε πια με τα ναι και με τα όχι, λίγος μου ήρθε. Αφού διαφωνείτε γιατί είπατε ωραία. Σωστά. Λοιπόν, εγώ θα κάτσω εδώ. Όχι, εγώ θα κάτσω εδώ, προτιμώ τον τραχανά. Όχι Σάσα μου, εγώ θα καθίσω εδώ. Τότε θα πάω εγώ. Τρελάθηκες μωρή, γιατί να πάμε ή καμία? Άντε πάμε. Ωραία, πάμε. Καληνύχτα. Στο καλό. Επίσης. Τελικά ενώ δεν θέλαν πήγανε. Στον αγύριστο. Άρχισα. Όπως πάντα στην ώρα σου. Ολόκληρη παράσταση στήσαμε τη Σασέ, το τι σκαρφιστήκαμε. Χριστίνα μου, Τι είναι? αγάπη μου, Τι συμβαίνει? μου ζήτησε ο Πισπυρίγκος να βγούμε. Επέμενε πάρα πολύ. Πάλι μες στα πόδια μου Πισπυρίγκου. Έλα βρε αγάπη μου, αφού ξέρεις το κάνω για να έρθω λίγο με τα νερά του. Απόψε βρήκε. Όπου να ξέρει αυτός τι γιορτάζουμε εμείς απόψε. Τέλος πάντων. Στο κάτω-κάτω είναι ανώτερό σου. Έλα, Χριστινάκι μου, με συγχωρείς? Τα είπαμε αυτά, εσύ τι φταίς? Έλα, χρόνια μας πολλά.